50 euros? 20 euros. 50 euros? 20 euros. Yes, but 50 euros? Έχεις το διάβολο, Μιχαήλ, στο 20 και τέρμα. Ωραία, ελληνικά σας μαθαίνουν στο σχολείο. Και τι να λέω, σενιόρα Σούλα, με έχει πρίξει από πρωί. Είχα και το άλλο που ήθελε να του βρίσκω κιλότα με αρχαία κουκουμπάια πάνω. Είναι δυνατόν και να βλέπεις κουκουμπάια πάνω σε κούλο και να σου σηκώνεται η πόλια? Χόδε. Θα αφαιρεθεί από το μισθό σου. Πορκά, σενιόρα Σούλα, αφού είναι αρχαίο. Άστα αυτά. Άμα τα σπάτε εσείς, είναι ρεστούρχημα. Άμα τα σπάω εγώ, είναι σημεία. Όλα χωρίς χέρια είναι. Βρήκατε για κανένα ολόκληρο? Πολλά λες. Άμα βγάλεις άγαλμα από μισθό, θα πηγαίνω σε Ίκα για να λέω για πέσιμα. Αμέσως είπα στο Ίκα, εγώ θα πάω στο Λαδαπών. Άμα πας εσύ σε άλλο να πω, εγώ θα πάω σε φορεία. Αμέσως είπα στο διάολο. Θα εγώ να έρθει να σε πάρει. Γράμματα. Μη σταρνιστείς. Σενιόρα Σούλα, καπότα στα ελληνικά είναι το κοντόν. Έχει και κοντόν, έχει και μακρύν. Γιατί ρωτάς? Porque στα ισπανικά καπότα είναι το σκούφος και μου το λένε χθες και λέω τι σκούφο να βάλω με τέτοια σέστη. Ποιος το είπε? Καταρχήν εσύ σχολείο δεν είχες χθες? Στο σχολείο μου το είπανε. Σε ποιο μάθημα? Στην ανθρωπολογία. Τι σχολείο είναι αυτό? Σενιόρα Σούλα, εγώ ποτέ θα παίρνω άδεια. Ποτέ. Και ποτέ, σενιόρα Σούλα, θέλω να πάω στο κομμωτηρί. Τι τυρί θες? Όχι τυρί, κομμωτηρί. Τι είναι αυτό? Είναι κομμωτηρί. Είναι δίπλα στη Ξανθιά. Δεν είμαι καλά σήμερα. Σε προειδοποιώ. Οκ, τι έχεις? Την τύχη μου έχω. Λοιπόν, πάρ' το από την αρχή, στα ελληνικά και αργά-αργά. Θέλω να πάω στο κομμωτηρί για να βλέπω μια φίλη μου. Άντε πάλι με το κομμωτηρί. Τι είναι αυτό, Χριστιανέ μου? Είναι πόλη, δεν το ξέρεις. Πού? Στη Ελλάδα, δίπλα στη Ξανθιά. Κοντά στην Τουρκία. Κομμωτηρί! Sí. Η ποια είναι? Η ποια? ¿Qué vía? Ορίστε. Ay, venga, hija, ¿qué quieres? ¿Quieres hablar con alguien? Τι στο καλό που πήρα? Σε άλλη ήπειρο. Sí. Hello, I'm Bia. This is Bia calling. May I speak to Mrs. Zula? Μισή Σούλα είσαι απέναντι. Εν τόξι με την Ευαγγελία που έχει τα παγωτά. Θέλεις και να τη φωνάσω? Αν μπορείτε. Μπορείτε. Για περίμενε. Σενιόρα Σούλα! Καλά βρε ανέστητο. Δεν βλέπεις ότι έπεσα? Έπεσες, θα σηκωθείς. Δεν είσαι άνθρωπος εσύ. Έλα εδώ να με βοηθήσεις. Πλάκα έκανα. Έλα. Θα σε σφάξω καμιά ώρα. Είναι ώρα Σούλα. Ποιον χέρι την όβρεξε έτσι ποτέ? Εδώ έρχεσαι κάθε βράδυ. Και μετά λέω εγώ για αυτή του πονάνε αυτού μου τα πόδια. Σταμάτα, σενιόρα Σούλα. ¿Por qué te ves a la cabeza? Μια δουλειά είναι όπως όλες οι άλλες. Τι μας λες? Έχεις δει ποτέ εσύ δημόσιο υπάλληλο στο γραφείο του με τάγκα? Γιατί? Έχεις δει εσύ ποτέ δημόσιο υπάλληλο στο γραφείο του? Καταρχήν, γιατί έχεις δει καλοπούλα. Ινδιάνος είμαι. Κανόνισα. Δεν είμαι πόρτα να φέρουμε κλειδαρά. Άσε που θα με ξέρει και θα γίνω ρεζίλη. Αυτή γιατί νομίζω ότι τη ξέρουνε. Γιατί είμαι διάσημη και με ξέρει όλος ο κόσμος. Εγώ δεν σε ξέρω. Το κακό στον καιρό από καχόντα. Με το ζόρι κρατιέμαι να μην βγω έξω να αρχίσω να μοιράζω αυτόγραφα. Αφροδίτα. Νικήτης Μοθράκης. Σαν Μοθράκης. Ασύ, όχι Μοθράκης, σαν Μοθράκης. Δηλαδή μοιάζει με Μοθράκη, αλλά δεν είναι. Κοκομπάια. Κοκομπάια πάλι. Χαζομάρες. Να σου πω κάτι, σενιόρα Σούλα. Ο άντρας στη ζωή μιας γυναίκας είναι το κερασάκι στη τούρτα. Τώρα εσείς γιατί νομίζετε ότι είναι η τούρτα ολόκληρη, δεν το ξέρω. Έτσι είπα και στην αδερφή μου τη Χωακίνα όταν χώρισε και ήταν στεναχωρημένη. Και? Έγινε καλά? Όχι, έγινε λεσβία και μετά την πάτησε και ένα φωτριγό. Όχι επειδή έγινε λεσβία, επειδή το φωτριγό έτρεχε. Και μετά σκοτώθηκε. Αλλά σαν συμβουλή ήταν σωστό. Μου πήρες και την ελληνική σημαία αγκαλιά. Πάλι καλά να λέμε βέβαια. Καιρός ήταν να καταλάβεις ότι πρέπει να αγαπάς και να σέβεσαι τη χώρα που σε φιλοξενεί. Τι βλακείς λες, σενιόρα Σούλα, τι είμαι εγώ για να θέλω να παίρνω τη ελληνική σημαία? Αλβανός, της Ουρουγουάης είναι. Και γιατί μοιάζει με τη δικιά μας? Η δικιά σας μοιάζει με τη δικιά μας. Πήρατε τη δικιά μας, βγάλετε το ήλιο και βάλετε κάτι τετραγωνάκια μπλε. Πολύ γούστο. Σταυρός είναι βρε, ακούσε και τετραγωνάκια. Ασύ καλά, άμα είναι σταυρός είναι καλό. Σενιόρα Σούλα, αύριο στα 4 τα ξημερώματα παίζουμε με το Εκουαδόρ. Και άμα μας βάλουνε αυτή πρώτη γκολ θα σε πάρω τηλέφωνο εκείνη τη ώρα. Να πάω να ισοφαρίσω. Φέτος λέω να στολίσω καραβάκι.
Τι καραμπάκι? Καράβι, καραβάκι, που πας γυαλό-γυαλό. Πορκέ? Το κακό στον καιρό. Ό,τι θέλω θα στολίσω. Το καράβι είναι ελληνικό έθιμο. Ελληνική βλακεία είναι. Δεν είναι ωραίο. Άμα στο φέρω στο κεφάλι να δεις τι ωραίο που θα είναι. Όλο το κόσμο στολίζει δέντρο και κρεμάει μπάλες. Εμείς στολίζουμε καράβι. Και τι κρεμάτε, ναύτες? Εσένα θα κρεμάς από το κατάρτι. Ένα πράγμα σωστό δεν κάνετε. Άμα φέρεις εδώ πέρα καραμπάκι θα έρθω και θα το βουλιάξω. Δεν είναι σε νερό. Πού είναι? Έτσι πάνω στο γραφείο ένα καράβι μη χειρότερα. Κι εγώ που θα... Τι πίνεις? Καφέ. Ελληνικό. Πώς το έπαθες? Έχω ξαναπιεί. Σου αρέσει? Όχι, μόνο η κρεμούλα μ' αρέσει. Ποια κρεμούλα? Αυτή που έχει κάτω-κάτω. Πες το ντε. Και μετά λέω γιατί είσαι έτσι. Πώς? Έτσι. Τι είναι αυτό, διαβατήριο? Σι. Ποιανού είναι? Δικό μου. Εδώ γράφει Τσιρογιάννη Αργυρούλα. Σι, θα το κόψω. Θα το κάνεις ζωρούλα? Hola. ¿Cómo te llamas? A mí me llamo Afrodita. ¿Y tú? Ναι. Έλα, εγώ είμαι. Πώς είσαι? Καλά. Καλά, καλά ή... Εντάξει. Έκθεση είχαμε τις 2 πρώτες ώρες. Στα αρχαία έρχεται να δύσκολο. Αισθάνομαι ότι έτσι και ακούσω το πρώτο μαργαριτάρι θα μου ανέβει το αίμα στο κεφάλι. Ψυχραιμία. Pues si quieres, podemos tomar un café, charlar Για un μισό λεπτό. poquito y después... Δεν μου λες τι θα γίνει? Θα αγαπηθούν και μετά... Με τη δουλειά τι θα γίνει? Ποια δουλειά? Έλα ντε. Ποια δουλειά? Έκανες και καμιά ποτέ? Έλα και τι? Λοιπόν, άκου. Μίλησα στο Λαζάρο. Θα έχει το νου του. Θα σε ξαναπάρω στο διάλειμμα, εντάξει? Έλα, Ay, sí, sí, venga, fuerte. Νάδα. Καλά, δεν σέβεσαι τίποτα πια. Έκανες τη Θέα Αφροδίτη Μπάρμπι. Θες να γίνεις κι Έλληνα? Τι έγινε? Τίποτα. Σενιόρα Σούλα, δεν είσαι καλά. Θες να το κλείνουμε, να πάμε να πιούμε ένα καφέ? Λες. Βέβαια. Πάμε σε αυτό το καινούργιο που έχει ανοίξει πιο πάνω. Τι μαζί θα πάμε? Εγώ θα πάω στη φίλη μου τη Χουανίτα στο Παγράτη. Εσύ πήγαινε σε αυτό. Άντε να χαθείς. Βρήκα άνθρωπο να πάω για καφέ. Να σκάσω. Να σκάσεις. Θα κάνεις τον πελάτη. Πιανού. Το δικό μου. Μα δεν θέλω να αγοράσω τίποτα, όλα είναι χάλια. Μπήκε. This is Apollo. I don't speak English. Να σου αστράψω μία θα σου πω εγώ. You don't speak English. You speak και you paraspeak. Αλλά αν είναι αυτό που φαντάζομαι, ξέχνα το. Αλλάζουν οι άνθρωποι, σενιόρα Σούλα. Οι άνθρωποι, όχι εσύ. Τι το λες αυτό? Εγώ και με τον μπεμπέ είμαι καλός. Κάτι κάνει. Σενιόρα Σούλα, πες το, διώχνω. Εσένα θα διώξω. Πήγαινε στην πόρτα. Σενιόρα Σούλα, άργησα γιατί έσπασε στο σπίτι μου γυάλα με τη χρυσόψερο και έπρεπε να μαζέψω τα νερά από το πάτωμα. Τα νερά μόνο μάζεψες. Το ψάρι. Θεός χωρέστο. Λογαριασμοί, λογαριασμοί. Ακόμα δεν ήρθα. Αυτό εδώ τι είναι? Τι? Έλα Χριστέ και Παναγία. Τι έγινε? Σε καλούν να παρουσιαστείς. Στη τηλεόραση? Στο στρατό. Ποια άλλη θα είναι? Τι λες παιδάκι μου? Σε καλούν να πας στρατό. Τι ώρα? Παρατέταρτο. Τον άλλο μήνα. Ποια μέρα? Γιατί το άλλο μήνα έχει γενέθλια η Χουανίτα. Σεισμός να γίνει, θα κουνιέται με το ρυθμό. Λεφτά δεν πήρα. Τι γίνεται, κουνιόμαστε? Α, εσύ! Αλλά εγώ έτρεχα και δεν με πιάνει εμένα η αστυνομία. Και τότε λέω πρέπει να φύγω από το Λος Άντζελες. Και πηγαίνω σε αεροπουέρτο, είχα $520, τόσο κάνει το εισιτήριο, για να πάω στη Αγγλία. Και με το πηγαίνω, ξεχάστηκα και πάω και παίρνω μια τυροπίτα και ένα πατατάκια που έκανα $5. Πάω να βγάλω το εισιτήριο, μου λένε 520, εγώ 515 είχα πάρει αυτά. Δεν ξέρω τι να κάνω και βλέπω ένα που έλεγε Ατένας $510. Και πάω και παίρνω ένα εισιτήριο για Ατένας και με τα $5 που μου έμειναν πήρα άλλη μια τυροπίτα και μια πατατάκια. Και έτσι ήρθα στη Ελλάδα. Μάλιστα. Γιατί τα θυμήθηκα όμως τώρα αυτά, τι με ρώτησες? Αν σφογγάρισες. Α, εσύ. Όχι. Σενιόρα Σούλα, σκέφτηκα να σου φέρω στο μαγαζί ένα φιδάκι για τα κουνούπια. Τώρα που έρχεται το καλοκαίρι, ένα φιδάκι είναι χρήσιμο. Θα βάλω ταμπλέτες. Το φιδάκι βγάζει μια μυρωδιά. Όχι, δεν βγάζει, είναι πολύ καθαρό. Όταν καίγεται εννοώ, βγάζει μια παράξενη μυρωδιά.
Θα προσέξει να μην καίγεται. Άμα δεν καίγεται, πώς τα διώχνει τα κουνούπια? Θα τα πιάνει με τη γλώσσα του. Ποιο? Το φιδάκι. Για μισό λεπτό, γιατί εδώ έχει ζουμί η υπόθεση. Τι φιδάκι είναι αυτό, καμάρι μου, που θες να μου κουβαλήσεις? Φιδάκι. Ναι, τι φιδάκι? Για τα κουνούπια. Πώς είναι? Είναι πράσινο. Ναι, Πάει έτσι γύρω-γύρω. ναι. Και είναι πάνω σε μία μικρή μεταλλική βάση ή κάνει βόλτες στο πάτωμα? Κάνει βόλτες στο πάτωμα. Πάνω από το πτώμα μου. Όχι, στο παρκέ δεν περπατάει. Ποιο παρκέβρε που θα σου φέρω το γραφείο στο κεφάλι? Είσαι τρελός, θα μου κουβαλήσεις φίδι στο μαγαζί? Είναι πολύ καλό, σενιόρα Σούλα. Το λένε Πεπίτο, είναι τη Χουανίτα, αλλά επειδή έρχεται η μαμά τη και το φοβάται, το έδωσε σε μένα. Και για να μην το έχω στο σπίτι μόνο του, σκέφτηκα να το φέρω εδώ. Γιατί να μην έχουμε ένα ζωάκι στο μαγαζί? Έχουμε ένα, φτάνει. Ναι. Σενιόρα Σούλα, ο Χωσέ είμαι. Καλό στο στρατευμένο νιάτο. Τι είναι αυτό, με έβρισες? Όχι, όχι, για καλό το είπα. Πού είσαι? Στη Κόρνηθο, στο στρατό. Και παίρνεις αυτοκινητό, σας αφήνουν? Όχι, μας έχουν πει μέσα στο στρατόπεδο να μην έχουμε κινητό. Έτσι, μπράβο, να είσαι υπάκουος και να τηρείς τους κανόνες. Σι. Αλλά από πού παίρνεις τώρα? Βγήκα έξω για να σε πάρω, αφού δεν κάνει μέσα. Πού έξω βγήκες? Σε μια καφετέρια είμαι. Κι εσύ? Γιατί ποιος άλλος είναι? Τίποτα, άσε με μένα. Τι καφετέρια είναι αυτή? Μεγάλη. Δεν θα συνεννοηθούμε. Παρουσιάστηκες, παιδάκι μου? Πήγα, μας δώσανε και ρούχα, δεν είχε πολλά χρώματα, ένα είχε μόνο, ντύθηκα και τώρα στις 2 θα ξαναπάω που θα φάμε. Πού θα πας? Έχεις βγει έξω από το στρατόπεδο? Ναι, αλλά το βλέπω από εδώ που είμαι. Τι λες, παιδάκι μου, τρελάθηκες? Γύρνα γρήγορα πίσω, θα σε βγάλω λιποτάκτη. Όχι, με βγάλανε θαλαμοφυλάκας. Αύριο όμως, σήμερα δεν έχω δουλεία.